Στάλιν. Ερμηνεύει... Ναι, ποιος ερμηνεύει? Ζητώ συγγνώμη. Μια μικρή παύση να πάρω μια ανάσα. Ένα τραγούδι για τον Στάλιν. Ερμηνεύει... Ο Ιωσήφ Βυσσαριώνοβιτς, τα φοβάμαι. Ποια φοβάσαι? Να, αυτές τις κουρτίνες. Φοβάσαι τις κουρτίνες? Δηλαδή θέλω να πω όχι τις ίδιες τις κουρτίνες, αλλά αυτά που έχουν κρεμαστεί πάνω τους. Έτσι, αρχίζει να έχει ενδιαφέρον. Και ποια είναι κρεμασμένα από πάνω του? Κάτι σκιές που μοιάζουν με φαντάσματα. Ας υποθέσουμε ότι είναι έτσι. Και τι έγινε? Κάνουν ένα περίεργο θόρυβο. Κάτι σαν βουητό που παγώνει το αίμα στις φλέβες σου. Αυτό το βουητό, κοριτσάκι μου, είναι η φωνή της Επανάστασης. Μα εγώ καταλαβαίνω ότι η Επανάσταση είναι η εξέγερση των λαϊκών μαζών και όλα τα παρόμοια. Αλλά τα φαντάσματα δεν καταλαβαίνω τι θέλουν εδώ. Πώς τι θέλουν εδώ? Είναι τα οράματα. Τριγυρίζουν, περιφέρονται σε όλη την Ευρώπη. Είναι τα οράματα του κομμουνισμού. Περιπλανήθηκαν εδώ και ήρθαν και εγκαταστάθηκαν στην βίλα του Γενικού Γραμματέα. Πού ήθελες να πάνε? Φιλοξενούμενοι μας αποβοήθησατε ότι επάνω στις κουρτίνες κρέμονται κάποια φαντάσματα. Για ελέγξτε το και να μου αναφέρετε σχετικώς. Στις διαταγές σας, σύντροφε Στάλιν. Σύντροφε Στάλιν, Ιωσήφ Βυσσαριώνοβιτς, σας αναφέρω τελεσίδικα πως δεν συμβαίνει τίποτα τέτοιο. Οι κουρτίνες είναι μια χαρά. Η μόνη μας παράληψη είναι ότι τις αφήσαμε να σκολιστούν λιγάκι. Γι' αυτό ζητούμε ταπεινά συγγνώμη και από εσάς και από την ξένη μας. Να ακούτε εκεί μακριά. Ακούω τον ήχο της καταιγίδας και το τρίξιμο των γέρικων δέντρων. Κάτι πολύ συνηθισμένο το χειμώνα. Και εκεί, πιο μακριά, δεν ακούτε έναν ήχο από καμπάνες. Μπορεί κάπου να χτύπησε μια καμπάνα. Και τι με αυτό? Αν χτυπούν καμπάνες, σίγουρα για κάποιον χτυπούν. Και πρέπει οπωσδήποτε να χτυπούν για εσάς. Πού να ξέρω. Οι φιλοξενούμενοι μας ισχυρίζονται ότι αυτή η καμπάνα που ακούγεται κάπου εκεί στο βάθος μακριά προμηνύει κάποια συμφορά. Για ρίξτε μια ματιά στις τελευταίες αναφορές και να μου αναφέρετε σχετικά. Στις διαταγές σας, σύντροφε Στάλιν. Σύντροφε Στάλιν, Ιωσήφ Βυσσαριώνοβιτς, σας αναφέρω τελεσίδικα ότι σύμφωνα με τα τελευταία δελτία η ησυχία επικρατεί και στη Μόσχα και στο Λένινγκραντ, καθώς και σε όλες τις πρωτεύουσες των σοσιαλιστικών δημοκρατιών. Οι τράπεζες, το ταχυδρομείο, ο τηλέγραφος λειτουργούν κανονικά ως συνήθως. Στον υπόλοιπο κόσμο. Στον υπόλοιπο κόσμο υπάρχει μια σκληρή αντιπαράθεση της πάλης των τάξεων που πήρε μορφή επιλίου πολέμου στην Ισπανία. Όχι, εμένα δεν με ανησυχεί η Ισπανία. Ούτε που με νοιάζει καθόλου. Εμένα με ανησυχούν οι κουρτίνες. Ξαφνικά να αρχίσουν να πυροβολούν. Την αξιοπρέπεια και την πραγματική σου αξία δεν θα μας την προσδιορίσει η Άλπα, αλλά εμείς το κόμμα των Πολσεβίκων. Να! Σηκωμάνα! Ψηλά το στεφάνι! Έξω το στήθος! Τα μάτια σου να λάμπουν από μίσος για τους εχθρούς της εργατικής τάξης και το ελεύθερο κορμί σου να τραγουδήσει τη δόξα της πατρίδας. Ανέβα στη σκηνή! Αγκάλεσε την Άλπα! Ακούμπησε ελαφρά τις χορδές της και θυμίσω ότι αυτή δεν είναι η τελευταία σου προσπάθεια. Δεν θα υπάρξει άλλη! Στάλιν, σύντροφε πατέρα, που μας έδωσες φτερά, σαν να πούμε το όνομά σου, κλαίμε όλοι από χαρά, στη ζωή στο αιώνιο δέντρο, που εσύ είσαι ο κορμός, ρίζες, φύλλα και κλαδιά του,
ευχαριστώ. Δεν χρειάζομαι τίποτα. Αντίο σας, Ιωσήφ Βισαριώνοβιτς. Ο Θεός μαζί σας. Τι δουλειά έχει εδώ μέσα ο Θεός! Πώς θέλετε. Από όλες οι εξουσίες, λέει η Γραφή, είναι από το Θεό. Επομένως και εσείς είστε από το Θεό. Εγώ μόνο ή και οι συναγωνιστές μου. Και αυτοί επίσης. Δηλαδή τα μέλη του πολιτικού γραφείου ή και τα υποψήφια μέλη. Για τους υποψήφιους δεν είμαι και πολύ σίγουρη. Έξω. Πώς είπατε? Έξω από εδώ, τσουλί! Δεν μπορείς να φτιάξεις μια παγκόσμια δύναμη αν πρώτα δεν κατανοήσεις καλά τα μυστικά αυτού του μικρού καρπού. Γιατί με το μεθύσι τελικά μπορείς να κυβερνήσεις ολόκληρο τον κόσμο. Γιατί η χλένη μου είναι κρεμασμένη εκεί το λίγο. Όχι δηλαδή, σαν να είναι κρεμασμένη σαν. Όχι σαν! Είναι κρεμασμένη από ένα καρφί. Όχι. Στέρεα καρφωμένο! Όπως το είπατε σύντροφε Στάλιν, από ένα καρφί στέρεα καρφωμένο. Πρέπει να βγει. Γιατί καρφώθηκε τόσο δυνατά. Δεν μπορεί να βγει διότι έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Ποιανού ηλίθιου ήταν η ιδέα να βάλει το καρφί στον τοίχο τη στιγμή που η καρταρόπα μου είναι ακριβώς δίπλα. Μα από μια άλλη φορά που... Ποιος το έκανε? Μια άλλη φορά το... Ποιανού ηλίθιου ήταν η ιδέα. Όταν μια άλλη... Ποιος το έκανε? Ομολόγησε ότι εσύ το έκανες. Ναι. Ναι, εγώ το έκανα, εγώ σύντροφε Στάλιν. Συγγνώμη, εγώ από Κουταβάρα, χωριάτης άνθρωπος είμαι. Γιατί ομολόγησες τόσο γρήγορα? Αλλά δεν το έκανες εσύ. Κάποιος άλλος το έκανε. Ναι, κάποιος άλλος το έκανε. Δεν το έκανα, εγώ το έκανα. Όχι μαζί το κάναμε, δηλαδή. Όχι μαζί το...